Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. Μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Άσπρη η κούτρα σου, Μιχάλη, αλλά μυαλό δεν λέει να βάλει. Μωρέ λένε όχι. Επισκεπτήριο, έλα. Στους τρελούς μπλουμ. Τα βάζουνε με τους πολλούς. Έλα, προχωρά. Ήρθες ρε αγόρι μου. Έλα εδώ ρε αγόρι μου, έλα εδώ. Καλά έκανες μωρέ, μ' αφήσατε όλη τη νύχτα μόνο μου, με ξεχάσατε. Άρε πατερούλη, πώς είσαι έτσι? Πώς να σε ξεχάσουμε? Μπορούμε να σε ξεχάσουμε με αυτά που κάνεις αξέχαστος μένεις. Τους είπες ότι δεν φταίω σε τίποτα να με αφήσουν ελεύθερο? Θέλεις να σου πω το κατηγορητήριο? Ναι, για πες μ' αγόρι μου. Λοιπόν, η πολυκατοικία σου έκανε μήνυση για καταστροφή τείχου, παροχής αερίου, κάτι ρογμές στις κολόνες του υπογείου, και ψυχική οδύνη. Επίσης, την γριά του πρώτου την έχουν μεταφέρει στο γεννήτιο. Πάνε να μου φορτώσουν τώρα και τη γριά του πρώτου? Δεν ξέρω, πάντως η αντιτρομοκρατική έχει άλλη άποψη. Ότι δεν φταίω. Ότι έφτιαχνες αυτοσχέδια βόμβα και έσκασε πριν την ώρα της. Ποιος έφτιαχνε αυτοσχέδια βόμβα, εγώ, ο συγκεκριμένος εγώ? Το Υπουργείο Εμπορίου ότι λειτουργούσε σε επικήρυξη χωρίς άδεια. Έχουμε ακόμα Υπουργείο Εμπορίου που δίνει και άδειες. Γιατί πατερά, είχες άδεια? Όχι ρε παιδί μου, δεν είναι εκεί το θέμα. Ναι, το θέμα είναι ότι ο εισαγγελέας θα αποφασίσει αν θα κριθείς προφυλακιστέος ή αν θα βγεις με εγγύηση. Όταν λες εγγύηση... Μην φανταστείς τίποτα φοβερό. 20-30 χιλιάδες μέσα στο νερό. Τι λέει ρε παιδί μου, μέσα στο νερό κιόλας, 30 χιλιάρικα. Και όλα αυτά γιατί, επειδή ήθελα να βάλω ένα ραφάκι? Ούτε ένα ραφάκι δηλαδή μπορούμε να βάλουμε πια. Μάρε πατέρα, και εσύ γιατί δεν έπαιρνες ένα μαραγκό? Πόσο να σου στοιχήσει πια ο μαραγκός? 3 εκατομμύρια ευρώ. Άσε, ξέρω τι λέω. Έλα, μαμάκα μου. Άσε με σε παρακαλώ. Άσε με σε παρακαλώ, μπορώ και μόνη μου. Υπερβολικοί άνθρωπε. Αχ, Παναγία μου. Θα βγει, δεν θα βγει? Ναι, μαμά μου. Θα το σκοτώσω. Ναι, μαμά μου. Εμβρασμό ψυχής ήμουνα, κύριε Πρόεδρε. Ναι, κύριε Πρόεδρε, έβραζε. Και όχι μόνο ψυχής, ολόκληρη έβραζα. Τι, έβραζε κανονικά μιλάμε, μπουρμπουλήθρες, κόχλασε. Ελάτε να βγάλουμε όλοι μας μια φωτογραφία. Έλα, Έλα, μαμάκα μου. Εδώ ο κόσμος χάνεται, Ω, Χριστέ μου. Χαμογελάστε όσο μπορείτε. Γεια σας. Πώς είναι αυτό? Η Άννα, γελάστε. Stoppen! Αποζημίωση προσωπικής μου εργασίας. 7 ευρώ την ώρα επί 30 ώρες που εργάστηκα στο μαγαζάκι, 210 ευρώ. Συν 300.000 ευρώ διαφυγόντα κέρδη από την επιχείρηση και το franchise που σχεδίασα. Συν 223.235 ευρώ που σας δάνεισα. Συν 22.323 ευρώ, 5 ίσον 545.768 ευρώ. Στρογγυλά 555.000 ευρώ. Βάλε και τις περούκες που θα αγοράσω για τα μαλλιά μου. Έγιναν στάχτη. Αν υπολογίσεις ότι εγώ παίρνω την ώρα 20 ευρώ επί 50 ώρες... 1.575 ευρώ ακόμα, Φράου Κατερίνα. Η οικογένεια μετά την έκρηξη. Ντοκουμέντο. Συνεχίστε τη συζήτηση, ανέβελες. Ναι, ανέβελες. Με δικηγόρους, αποζημιώσεις και εγγυήσεις, το πιάσαμε το εκατομμύριο. Εσείς δεν σώζεστε με τίποτα πια. Με τίποτα. Εκεί που αρχίζει να φαίνεται φως, κάνει τη μία βλακεία και πάλι από την αρχή. Sie werde gewaschen. Μας έβρισε? Η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά. Και σηκώνεται και η ίδια. Φεύγω. Πού πας, επιστήμη? Πού πας, μωρό μου, στο λόφ? Στη Γερμανία. Γυρίζω πίσω στον πατέρα μου, Κωστής. Καπούτ. Άντζελα, καπούτ. Τι καπούτ, ρε αγάπη μου, κι εγώ, ο έρωτάς μας. Ο έρωτάς μας. Για τον έρωτά μας λέω καλύτερα να τα πούμε οι δυο μας, Κωστής. Γιατί δεν μπήκε γυναίκα στο μαγαζί που να μην τη φλερτάει. Κοντές, χοντρές, τραβές, κουτσές, άσκημες, όμορφες, όλες. Τέτοια πείνα. Λοιπόν, δυστυχώς δεν μπορώ να πω ότι χάρηκα για τη συνεργασία. Γεια σας και περαστικά σας. Αντίο, Κωστής. Αντίο, Κωστής. Αντίο, Κωστής λέει. Αντίο, Κωστής σου λέει. Τι γίνεται, τρέξε πρέπει να την προλάβεις. Σταμάτα την πρέπει. Μόνο αυτή έχει λεφτά εδώ τριγύρω. Εγώ να τρέξω πίσω από γυναίκα. Τι λες βρε, πολλά βάρη.
Έλα, σήκω, σήκω, φεύγει. Καλά και εσύ βρήκω χαλβάδιαζε στις πελάτες μέσα στο χαλβατζίδικο. Αυτή είναι η φύση μου, Ανούλα. Δεν μπορώ να της πάω κόντρα. Θα ζητήσω και αποζημίωση. Για ψυχική οδύνη για τα παιδιά που έκανα μαζί του. Γεια. Γεια. Ωραίο καπέλο. Φεύγεις. Φεύγω. Α, θέλεις να σε πάω κάπου? Όχι, δεν χρειάζεται. Πάντως εγώ χρειάζομαι μια βόλτα έτσι για να ξεσκάσω. Πού πας? Στη Γερμανία. Γερμανία? Ναι, γι' αυτό μην μπαίνεις στον κόπο. Έγινε κάτι? Πότε θα γυρίσεις? Ποτέ. Δεν πρόκειται να ξαναγυρίσω ποτέ εδώ πέρα. Θα πάω κι εγώ στην οικογένειά μου, Δημήτρη. Πού, στον πατέρα σου? Και τι θα του πεις? Θα του πεις ότι είχε δίκιο που σε έλεγε άχρηστη και ανίκανη να κάνεις αυτό που θέλεις εσύ? Δεν θα χρειαστεί. Θα μου πει εκείνος πάλι καλά που είναι τόσα λεφτά, γιατί θα μπορούσε να είναι και χειρότερα. Και να σου πω κάτι, είναι πολύ χειρότερα. Και εμείς? Εμείς? Τι εμείς? Εσύ κι εγώ εννοώ. Εσύ κι εγώ τι? Μετά από τόσο καιρό. Δημήτρη, αν μείνω θα γίνει κάτι μεταξύ μας. Θα είσαι κοντά μου. Θα σε βλέπω. Άστο. Ξέχνα το. Ξέχασέ το. Ωραία, μπορούμε να το συζητήσουμε τουλάχιστον? Την Άννα αγαπάς. Δεν την αγαπάς. Τι θέλεις ακόμα, απλώς πέσατε σε ρουτίνα. Μπα, σ' αφήνει η Άννα να πέσει σε ρουτίνα? Όλο και κάτι θα σκεφτεί για να σου σπάσει τα νεύρα. Κοίτα, αυτό που έχουμε εμείς είναι... Τι είναι? Μπορείς να μου πεις επιτέλους τι είναι αυτό που έχουμε εμείς? Είναι κάτι άλλο. Τι? Δεν το έχω ξανανιώσει, νομίζω ότι είναι... Πες το μου. Τίποτα δεν είναι. Δεν είναι απολύτως τίποτα. Μόνο στο μυαλό μου, φεύγω. Ωραία, πού θέλεις να πας? Πες μου και θα σε πάω εγώ. Πες μου, πού θες να πας, στο αεροδρόμιο? Θες να πας στο λόφτο να μαζεύεις τα πράγματά σου? Πες μου και θα σε πάω. Κανένα χασοδίκη. Από αυτούς που τριγυρνά στους διαδρόμους των δικαστηρίων. Ναι. Τι θέλει? Θέλει ρούχα. Τι να τα κάνει τα ρούχα? Γιατί γυμνός είναι? Να μείνει με αυτά που έχει, πέστε του. Και πέστε του θα ζητήσω διαζύγιο και διατροφή. Ναι, και σας παρακαλώ, μην με ξενανοχλήσετε, δεν είμαι καλά, τα νεύρα μου δεν είναι καθόλου καλά. Είμαι κι εγώ παθούσα, το καταλαβαίνετε. Ό,τι μπορώ κάνω. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γιαγιά. Τι είπαμε κι εσύ τώρα? Συγγνώμη. Κατερίνα, να σε ρωτήσω κάτι. Εξαρτάται την ερώτηση. Γιατί όταν ρωτάω κάτι, όλοι μου απαντάνε με μισόλογα. Άκου να δεις, παιδί. Ο παππούς σου πετάχτηκε μέχρι τη Θεσσαλονίκη να δει κάτι καινούργιες συνταγές για το χαλβά και να σκεφτεί με την ησυχία του τις παροχές του γκαζιού στις πολυκατοικίες που τις βάζουν κολλητά στον τοίχο. Λάθος. Συμβαίνει κάτι, κυρία? Όχι, λέω λάθος. Που κάνουμε καμιά φορά λάθη. Λάθος. Άκου να σου πω, πήγαινε σε παρακαλώ και χτύπα το κεφάλι στον απέναντι τον τοίχο. Που είναι από μπετόν και κάνει λιγότερη φασαρία, εντάξει. Α, επιτρέπεται. Επιτρέπεται, ναι, πήγαινε. Λάθος. Όχ. Αυτά θα μου λείψουν. Ο ήλιος και η θάλασσα. Αλλά δεν θα μου λείψει καθόλου το χάος. Να μιλάς και να μην σε ακούει κανένας και να κάνουν όλοι του κεφαλιού τους. Κάνω και σερφ, στο παν. Αυτό ακριβώς εννοούσα. Σερφ, όχι καλύτερα από μένα. Κάνω σερφ και αλεξίπτωτο με κρυσκράφ. Μη μου πεις, κι εγώ. Έχω να σου δείξω φωτογραφίες. Πότε? Καλά. Μισή κεφαλονίτισσα είσαι. Δεν μπορείς να φύγεις. Σίγουρα θα επιστρέψω κάποιο καλοκαίρι. Στην Κεφαλονιά. Και θα αντέξεις? Τι, τους Κεφαλονίτες? Να ζήσεις μακριά μου. Δημήτρη, εμείς οι δυο δεν έχουμε τίποτα. Και δεν πρόκειται ποτέ να έχουμε κάτι.
Τώρα το ξέρεις. Εγώ πάντως για σένα θα μπορούσα να φτάσω στα άκρα. Ας πού. Ως εκείνη την οπέλα στο βάθος. Πρέπει να βάλεις τα δυνατά σου γιατί τρέχω 10 χιλιόμετρα κάθε πρωί και έχεις και άμμο στη μύτη. Βιωγικien! Τώρα έρχομαι, θα σε πιάσω. Άντζελα! Αντζούλα! Άντζελα! Ωχ, έφυγε. Έφυγε. Με παράτησε και έφυγε. Ούτε CD, ούτε συναυλίες, ούτε τίποτα. Σιγά μην έφευγε. Πού θα πήγαινε χωρίς εμένα. Θύμωσε λιγάκι, αλλά μόλις δει το κορμί μου απλωμένο στον καναπέ σαν τραχανά, θα τρελαθεί και θα τα ξεχάσει όλα. Αου! Τύπησα. Ξέρεις πώς έμαθα να κολυμπάω? Τι λες? Πάντα την κατάλληλη κουβέντα. Για πες. Με παίρνει ο πατέρας μου στους ώμους του και με πετάει στη θάλασσα χωρίς οσίπιο, χωρίς τίποτα. Και μου λέει, κολύμπα! Τώρα λέει που σε πέταξα, κολύμπα! Και μια γελάδα να πετάξω στο νερό θα κολυμπήσει. Δεν θα κολυμπήσει ο γιος μου? Και τι έγινε, γελαδίτσα, κολύμπησες? Τι να κάνω, ήπια λίγο νεράκι και κολύμπησα. Η μάνα μου βέβαια οριότανε ότι το παιδί μου δεν είναι αγελάδα. Ξέρεις, γίναμε ρεζίλοι σε όλη την παραλία. Σωστά. Εγώ όταν έγινα 3 χρονών, με γράψανε στο κολυμβητήριο. Έκανα 3 φορές την εβδομάδα κολύμπι, 2 φορές χογό και 1 φορά παιχνίδι με τις φίλες μου. Τα απογεύματα, γιατί το πρωί κάναμε αριθμητική και αρχαία ελληνικά. Ωραία. Θεέ μου. Γι' αυτό μου αρέσει η τάξη και δεν μπορώ χωρίς το πρόγραμμα. Γιατί θέλω να ξέρω ακριβώς τι κάνω. Δεν μπορώ να αφήνω τα πράγματα να προκύπτουν. Αυτό δεν το προγραμμάτισες. Προγραμμάτισες. Ξέρεις, κάποια στιγμή τα πράγματα σου έρχονται ξαφνικά, χωρίς να τα προγραμματίζεις. Και τότε τι κάνεις? Γιαγιά! Να το πάλι το γιαγιά. Τι έγινε, μωράκι μου? Παρεούλα βλέπω. Ποιο είναι το παιδάκι? Ωραία, κοιτάξτε, ήρθα να κάνουμε μια εργασία μαζί. Δηλαδή πάλι δεν θα παίξω ηλεκτρονικό. Γεια σας. Γεια σου, Παναγιωτάκη. Θα μας κάνεις τόστ και πορτοκαλάδα. Γιατί, αγαπούλα μου, ο Παναγιωτάκης δεν έχει σπιτάκι να φάει το στάκι? Δουλεύει, είναι διοικητή όλη μέρα. Ο πατέρας του είναι δικηγόρος. Παραρίο πάγο. Παραρίο πάγο. Μάλιστα. Μάλιστα. Ωραία. Και το στάκι θα σας κάνω και πορτοκαλαδίτσα θα σας φέρω. Άντε, πηγαίνετε πάνω. Πάμε, Παναγιωτάκη. Εδώ μέσα πάντα πιάνετε ρεμπάκι με τον μπαμπά. Φλωράκι παραριοπάγο. Τι είναι το αριοπάγο? Αριοπάγο, Λιάκο μου, είναι ότι και να θέλω να διολυστώ με τον παππού σου δεν με αφήνουν. Μωρέ, δεν πάει να είναι και του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Εκεί θα τον αφήσω. Να σαπίσει. Να σαπίσει, δηλαδή, θα σαπίσει, πρέπει, παιδάκι μου, αυτός ο άνθρωπος. Θα σαπίσει εκεί στη Θεσσαλονίκη. Έχει πολύ υγρασία, καταλαβαίνεις. Κατερίνα! Ορίστε! Κατερίνα, γιατί τα κάνεις όλα εσύ, που είναι η Λουκία? Η Λουκία φαίνεται πληρώθηκε από τα διπλά λογιστικά βιβλία που κρατάει στον οίκο ενοχής και εξαφανίστηκε. Όταν της τελειώσουν τα λεφτά θα ξανάρθει. Στα είπα εγώ. Με τις Φιλιππινέζες αυτά δεν τα έχεις? Ναι. Πες μου όμως τι θες, γιατί θα μου πέσουν τα χέρια, Τι? Τι θες, παιδί μου? Α! Φεύγω εγώ τώρα. Πού πας? Πάω να πάρω περούκες.
Στο Δημήτρη το πες? Όχι, η Κατερίνα δεν το είπα γιατί μου φωνάζει ότι ξοδεύω πολλά. Λοιπόν, τσάω, πάω. Άντε, πάω κι εγώ. Πού πάω τώρα, τα χάσα. Α, ναι, στο καλό το παιδάκι. Ποιο καλό παιδάκι? Α, ναι, στο Παναγιωτάκι. Μωρό μου, γύρισες. Αγάπη μου. Για να φύγω. Άντζελα. Άντζελα, κάτσε βρε αγάπη μου, να το συζητήσουμε πρώτα. Δεν θέλω. Έχω βαλίτσα να μαζέψω τα ρούχα μου, να κλείσω τους γενικούς πριν φύγω, να κλειδώσω το σπίτι βέβαια. Τι άλλο, μην χάσω την πτήση μου μόνο. Άντζελα μου, ηρέμησε. Τι σε έπιασε, Άντζελα? Μην χάσω την πτήση μου. Έβγαλες εισιτήριο? Όχι. Άντζελα. Άντζελα. Κοίταξε με. Έχεις πανικοβληθεί από τα συναισθήματά σου. Λοιπόν, πάρε 2 ανάσεις. Έλα εδώ. Έλα εδώ, μωρό μου. Έλα εδώ, αγάπη. Κάτσε. Είσαι πολύ θυμωμένη με τον μπαμπά μου και απ' την άλλη δεν θέλεις να φύγεις από κοντά μου. Παλεύουνε μέσα σε αυτά τα 2 συναισθήματα. Κωστή, πρέπει να φύγω. Να το πάλι το εγώ. Σε έπιασε πανικός. Με έπιασε πανικός γιατί πρέπει να φύγω από εδώ. Άντζελα μου. Και το σιτί μας, ρε Άντζελα. Όσο ήσουν μακριά μου και ήσουν απόμακρη, έκατσα και σου έγραψα ένα τραγούδι. Άκουσέ το. Φωτιά, θέλω να ανάψω φωτιά στου παγετώνα σου την κρύα την καρδιά. Κομμάτια τα μάτια σου, κομμάτια πάγος, κυλάνε πάνω μου σαν να μου λάθος. Κρύες ημέρες μου, κρύες νύχτες, χωρίς μια σκέψη σου να μ' ακουμπά. Ακόμα πιο κρύο, παντού τριγύρω, όταν περνάς κι αδιάφορα με κοιτάς. Αδερφούλα! Δημήτρη, έλα να δεις. Αδερφούλα μου. Τι όμορφη που είσαι. Η εξελικτική πορεία της κρίσης στην οικογένειά μας. Πάρα πολύ ωραίο, φοβερό. Η Άννα? Η Άννα παραμένει λίγο πολύ η ίδια. Έχει μια ομοιογένεια στις εκφράσεις της προ και μετά κρίσης, Ναι. Είναι πάνω? Όχι. Η μαμά? Ούτε εκείνη. Γερέατνη? Κάποιος δικηγόρος παραρρεί ο πάγο, πέρασε και τους πήρε όλους μας, νομίζω. Δεν ξέρω γιατί ήμουν απασχολημένη με την καλλιτεχνική μορφή της κρίσης μας. Ο μικρός, ο Κωστής εννοώ. Ούτε εκείνος. Ο μόνος μικρός επάνω είναι ο Λιάκος και παίζει. Τα ηλεκτρονικά δημιουργούν ψυχολογικά προβλήματα στα κορίτσια. Κολλάνε. Και μετά για να ξεκολλήσουν χρειάζονται ψυχίατρο. Θα μου πούν και ευχαριστώ. Λιάκο μου, τι κάνεις εκεί? Μικρόβια. Το πιάνει ο ένας, το πιάνει ο άλλος. Κολλάνε μικρόβια. Και είπα εγώ να του ρίξω ένα γερό κλείσιμο. Ναι, αγόρι μου, ναι. Καλά κάνεις. Για την Αριάδνη και φυσικά. Μην το πιάσει βρώμικο και κόλλησει τίποτα. Η Αριάδνη μου. Πολυτσάκι μου. Δύσκολα τα πράγματα, Λιάκο μου. Πάρα πολύ δύσκολα. Θα το στενώσω με το σεσουάλ και όλα καλά. Όλα καλά, θύε. Σαν καινούριο. Λοιπόν,
Δεν γίνεται. Δεν μπορώ να μείνω, το έχω πάρει απόφαση. Δεν έχω θέση εδώ. Μια εβδομάδα μόνο. Να το σκεφτείς πιο όρημα, να το σκεφτείς κι αλλιώς. Τι κάνω, πού είμαι, ποια είμαι, πώς θα ζήσω χωρίς εκείνον. Βασικό. Κωστή, αν αρχίσω να σκέφτομαι τώρα θα είναι πολύ χειρότερα. Περνάω κι εγώ φάσεις περίεργες, δηλαδή συμβαίνει κάτι, ας πούμε, και αντιδράω γρήγορα χωρίς να σκεφτώ. Τι χάνω, ρε παιδί μου. Ναι. Έλα, μα. Τι? Α, καλά, πού θα τα βρούμε τόσα λεφτά? Πες το ότι θα περνάμε κάθε Κυριακή να το βλέπουμε. Τα λέμε σπίτι. Θέλουν 50.000, λέει, για να βγει ο μπαμπάς από τη φυλακή. 50.000? Γιατί τι έκανε πια στο υπόγειο, καμιά τράπεζα λίστευε? Όχι. Τι βλακίες είναι αυτές τώρα τράπεζα, γιατί έχει καμιά τράπεζα εκεί κοντά? Έχει. Ναι, δεν την πρόσεξα. Ο μπαμπάς απλώς πήγε να σώσει την οικογένεια από την κρίση, αυτό έκανε. Εσείς το κάνετε στη Γερμανία αυτό? Να τεινάζουμε μαγαζιά? Δεν νομίζω. Είδες, ενώ εμείς εδώ, να δω τι άλλο θα κάνω για σένα. Να σου πω και τη συνέχεια από το τραγουδάκι. Αυτό ήτανε, ναι. Τι θα πείτε, θα τον βγάλετε, τον μπαμπά μου από τη φυλακή? Με τι να το βγάλουμε, ρε Αλεξάνδρα? Εδώ με τις βλακίες σας χάσαμε την Άντζελά μου. Εγώ λέω να πάρουμε το Θείο να τον ρωτήσουμε αν πούλησε το κτήμα με τις ελιές. Τις ελιές, κάτω από τις οποίες σε δίδασκε ο Απόστολος Παύλος. Και ποιος θα τις πάρει, μωρέ? Δεν κατάλαβα ποιες ελιές. Οι ελιές δεν πάνε στον πρωτότοκο. Εσείς έτσι που το πάτε δεν θα μείνει τίποτα στην κόρη μου. Α! Ποια είναι η κυρία? Η Τζέσικα Ράμπιτ. Η Άννα. Α, η Άννα. Και για να μείνει κάτι στην κόρη σας, θα μείνει ο μπαμπάς μου πίσω από τα κάγκελα να το πουλήσουμε, ρε. Μην τσακώνεστε, μωρέ. Θα πάρει ο Δημήτρης τηλέφωνο το θείο του να ρωτήσει. Αλλιώς? Αλλιώς θα αγοράσω τα περάκια σε διάφορα μεγέθη και θα του πηγαίνω χαλβά κάθε Κυριακή. Το βλάκα. Και πήγαινε τόσο καλά το μαγαζί. Τόσο καλά. Συγγνώμη, αλλά εγώ στον Κορυδαλό δεν πάω ούτε για επίσκεψη. Αυτή δεν είναι περιοχή, είναι πώς θα το πω, είναι το Χαϊμπανάρ. Ακούω Κορυδαλός. Να τις μεταφέρουμε στο Κολονάκι, σε βολεύει? Το ηλεκτρονικό! Το ηλεκτρονικό μου γέλασε! Βρε, μήπως είναι αφόρτιστο, το έβαλες στην πρίζα να δεις? Ο Γιάκος μου λέει ότι βαρέθηκε πια να παίζει καρτιστικές αηδίες και κάνει απεργία. Εντάξει μωρέ, κι εγώ μια πλάκα έκανα. Έτσι είναι αυτά τα παιχνίδια. Χαλά, είναι εύκολο. Θέλω άλλο τώρα. Θέλω τώρα. Αχ, θέλω ένα ρεμιστικό τώρα. Σοπ, αγάπη μου, μαμά θα σου πάρει καινούργιο, στο υπόσχομαι. Ναι, πάντως όχι και πολύ σύντομα. Πες το να το ξέρει. Εσύ να μην μιλάς, που θέλεις να πουλήσεις τα κτήματά μας και όλη μέρα ούτε μία καλή κουβέντα δεν μου έχεις πει για τα μαλλιά μου. Ξέρεις πόσο χρόνο ξόδεψα για να βρω αυτή την περούκα? Μα τι λες, βρε αγάπη μου, εγώ σου φέρα λουλούδια. Τα κούπισα εκεί πάνω στο κρεβάτι. Ναι, για να αλλάζω τα σεντόνια. Πάμε, Αριάδνη μου. Πάμε, μαμά. Είσαι παθή. Πάω. Και εγώ πάω να τηλεφωνήσω στο θείο. Κάποιος εδώ μέσα πρέπει να σκεφτεί τον μπαμπά μου. Και εγώ πάω. Μη με ρωτήσετε. Δεν ξέρω πού. Έφυγε. Ετοιμάζεται να φύγει. Ετοιμάζει τις βαλίτσες της και με έδιωξε. Θέλει την ησυχία της, δεν μπορεί, λέει, τους αποχαιρετισμούς. Μάλιστα. Καλά, πώς με νοιάζει. Εσύ τι, στεναχωριέσαι για κάτι? Τι, εγώ για το μπαμπά? Ξέρω εγώ, για το ηλεκτρονικό της κόρης σου. Όχι μωρέ, ο Λιάκος το πήρε και το βάλει κάτω από τη βρύση και ξέρεις τώρα πώς είναι αυτά τα παιδιά, μωρέ. Ζηλεύουνε και κάνουν πλακίες. Όχι όμως και να θέλει ο ένας αυτά που είχε ο άλλος. Δεν είναι σωστό. Αδερφέ. Όχι, όχι. Δεν είναι καθόλου σωστό. Και ακόμα χειρότερο να τα θέλει όλα δικά του. Αδερφέ. Θέλεις λίγο καφέ? Μπα. Αυτός είναι ο δικός σου. Δεν σε ακουμπάω. Κάτσε κάτω. Δεν θα το συζητήσω. Κάτσε κάτω, δεν σε ακουμπάω. Κάτσε κάτω. Έτσι, μπράβο. Es ist. Danke schön. Άντζελα, Γεια σας, Herr Elias. τι κάνεις? Καλά. Εσείς πώς είστε? Ας τα λέμε καλά. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθες. Μα φυσικά και θα ερχόμουν και Elias. Κάτσε, δεν έχω και τίποτα να σε κεράσω. Εσένα στείλανε να με βγάλεις? Nein.
Εγώ ήρθα να σε χαιρετήσω. Α, και εμένα ποιος θα με βγάλει από Δεν εδώ έχω μέσα? ιδέα. Επειδή ο εισαγγελέας έβαλε ένα 50.000 και... Είναι πάρα πολλά. Ναι, και νόμιζα ότι... Ότι? Ότι... Α, καλά, εντάξει, εδώ θα μείνω. Μας τη φεύγεις? Φεύγω. Γυρίζω κι εγώ στον μπαμπά μου. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, καλό ταξίδι να έχεις. Χάρηκα πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ναι, θα ξαναμιλήσουμε. Τρέχουν οι δόσεις του δάνειο Χαραλίας. Α, σωστά. Ναι, είναι και το δάνειο, βέβαια. Γεια. Ισόβια θα μείνω. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι αδιάκριτο? Παρακαλώ. Εσείς, πώς τα κάνατε όλα τόσο, μα τόσο χάλια στη ζωή σας? Θέλει τέχνη. Κούνστ? Κούνστ, ξεκούνστ δεν ξέρω, αλλά θέλει τέχνη. Τι νομίζεις, κάνουμε μια ζυμνά και τελειώσαμε? Όχι. Κοίταξε, τώρα που θα φύγεις, εγώ θα μείνω μέσα στο κελί μου και θα γράψω ένα βιβλίο. Πώς κάνεις την Ευρώπη να σε κοιτάει με μισό μάτι. Ich bin für Ευρώπη. Εσύ, κυρίως εσύ είσαι η Ευρώπη, ναι. Κύριε Ηλία, από αγάπη σας το λέω, μην βγάλετε και βιβλίο, θα μπείτε κι άλλο μέσα. Πιο μέσα δεν γίνεται. Δύση Σόβια θα πάω. Ο Κωστής μου είπε ότι ανατινάξατε το μαγαζί και αυτό το κάνετε για τα παιδιά σας. Βέβαια, τι, για μένα, για τα παιδιά γίνονται όλα. Τι νομίζεις, κάνεις παιδιά και όποιον πάρει κρίση, όχι, πρέπει να τα βολέψεις τα παιδιά σου. Δεν τα είδες, στα ζόρια, που γύρισαν στη φωλιά τους. Δεν καταλαβαίνω. Αλλά νομίζω in Griechenland δεν θα καταλάβω ποτέ. Κι εγώ έτσι νομίζω. Γεια σας. Γεια σου, Άντζελα. Θα ξαναπούμε. Γεια. Λοιπόν, η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Το καταλάβαμε όλο αυτό. Δεν χρειάζεται να ανοίξουμε τη τηλεόραση για να μιζερέψουμε κι άλλο και να πάθουμε και καμιά κατάθλιψη. Θα αρχίσω πάλι να στέλνω βιογραφικά. Ναι, στις τόσες πολλές εταιρείες που κάνουν προσλήψεις και ζητάνε ειδικά οικονομολόγους. Εσένα περιμένουν όλοι. Και ποιος σου είπε, αδερφέ, ότι θα πάω να ψάξω για θέση οικονομολόγου? Ό,τι να είναι. Τι θα πει ότι να είναι? Δεν λέμε αυτός είναι ό,τι να είναι. Αφήστε τα αυτά. Δεν έχουμε λεφτά, το καταλαβαίνετε αυτό? Το χωνέψαμε, το εμπεδώσαμε και τώρα πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Πώς θα επιβιώσουμε. Μήπως να πάω σε καμιά έτσι δισκογραφική να μ' ακούσουν, τι να κάνω. Καλά. Ο κόσμος καίγεται και στο βιολί σου. Την κιθάρα. Τέρμα τα τραγούδια και τα λούσα. Αυτό με τα λούσα δεν μου αρέσει. Μίλα. Θα βγούμε όλοι για δουλειά και ό,τι βρούμε. Λοιπόν, εγώ είμαι εναντίον και το είπα από την αρχή. Απ' την αρχή όμως δεν είχαμε ένα καμένο μαγαζί, ένα δάνειο και ένα πατέρα στη φυλακή. Δεν το σηκώνει κανείς. Είμαστε σε meeting. Ναι. Εντάξει, θα της το πω. Ναι, φιλάκια. Καλό βόλι. Ποιος πάει και κυνήγει? Εκεί καταντήσαμε. Θα κυνηγάμε για να τρώμε. Όχι καλά, η Λουκία ήταν. Χτύπησε λέει έναν γκαλούτσικο από το ίντερνετ και αν της πάει καλά δεν θα γυρίσει σήμερα το βράδυ. Σας τα είπα, οι Φιλιππινέζες δεν τα έχουν αυτά. Μη στεναχωριέσαι, αγάπη μου, θα σου πάρουμε και σένα μια Φιλιππινέζα. Όποτε και άμα επιβιώσουμε. Ωραία, τα είπαμε. Μια χαρά πάω εγώ. Ναι, κι εγώ πάω. Τόση ώρα ότι σε καθηγητή δεν έχω κάτσει. Πού πάτε καλέ? Λύσαμε το πρόβλημα και παίρνετε τους δρόμους. Εγώ πάω να φωτογραφίσω το καμένο μαγαζί πριν το κλειδώσει ο ιδιοκτήτης. Νομίζω ότι θα είναι κεντρική φωτογραφία της έκθεσης. Ναι, κάτσε κάτω, μη γίνουμε κεντρικό θέμα σε κανένα δελτίο. Μάνα τσουρουμάδισε τα παιδιά της λογοπείνας. Θα πεινάσουμε, βρε. Θα πεινάσουμε. Μα, θα μου κάνεις καλά μου κομπλέξ, σοκολάτα, please. Ω, και ψωμάκι με φιστικό βούτυρο. Ναι, μάμα. Πάμε. Θα πάω να βρω μια δουλειά καλή. Στην Αμερική, στην Αγγλία, στη Σουηδία. Πορτογαλία, Ιρλανδία μην πας. Και για Ισπανία χλωμό το βλέπω. Για το φιστικό βούτυρο των παιδιών μας, ρε γαμότο. Έλα, σήκω, σήκω. Τι κάνεις, άνθρωπε μου, παιδί μου, κοιμάμαι, δεν με βλέπεις. Σφυρίζεις με τα αυτιά μου. Κοιμάσαι και κανόνια να χτυπάγανε, δεν θα ξυπναγες. Και είσαι και φυλακισμένος. Πού να ήσουν στην εξοχή δηλαδή? Πού νομίζω ότι ήμουνα? Βαρκελόνη, ήμουνα Μπαχάμες. Τι έκανες τώρα, έφερες πρωινό να πάμε? Πρωινό. Το ξενοδοχείο είναι bed only. No breakfast. Έλα, σήκω. Τι μεταγωγή, στην Κέρκυρα?
Πού, Κασάνδρα, αγροτικές, πού? Τις ξέρουμε όλες τις φυλακές, περιφερόμενος. Έλα, σήκω, μέχρι την Εξώπολα θα σε πάω. Πληρώσαν την εγγύηση δική σου και σε χάνουμε. Πολύ κρίμα. Τι, τα παιδιά μου, πληρώσαν την εγγύηση? Γιατί να με πάρουν όμως, να με αφήνουν εδώ μέσα να σαπίσω? Σιγά το σάπισμα, ρε μεγάλε, σιγά το σάπισμα. Πολύ ευαίσθητα έχετε γίνει εσείς κρατούμενοι. Πάρα πολύ ευαίσθητοι. Έλα, σήκωτε, πάρτε απόφαση. Σ' αυγό απ' αυτή τη φυλακή. Μ' ακουμπάς, μ' ακουμπάς. Ναι, Λουκία μου, το κατάλαβα ότι δεν ήρθε στο σπίτι. Δεν είμαι τρελή. Ναι. Όχι, δεν θέλω να μου πει. Τι γίνεται? Δεν θέλω να μου πεις λεπτομέρειες. Ναι, να το χαίρεσαι το αγοράκι σου. Καλοφάγωτο. Στο τέλος του μήνα μην περιμένεις μισθό. Μα τι γίνεται, τι φασαρία είναι αυτή, Χριστέ μου. Γιατί με πιάνεις? Ήρθα πιο... Τι έγινε καλή, γιατί τσακώνεστε πρωί-πρωί? Μα πίνει να παγράτη. Κατουριέμαι από μέσα. Με κάνει υπομονή, δεν ακούς κάποιος κάνει μπάνιο? Δεν είναι από μέσα, δεν κατουριέμαι, σας λέω. Τι έγινε εδώ μέσα? Λιακό, άντε παιδί μου, πήγαινε στο κάτω μπανιάντε. Γιατί? Γιατί κοιμάται η Άννα και θα την ξυπνήσεις. Και η μαμά μου κοιμάται, όμως δεν ξυπνάει τόσο εύκολα. Καλά, αυτή είναι του ζωικού βασιλείου. Τι έγινε? Ήρθε ο Κοτσίλα στη γειτονιά μας. Σκαρφαλώστε πάνω του να το πνίξουμε. Ένα λεπτό γιατί μπερδεύτηκα τώρα. Εμείς είμαστε όλοι εδώ. Η Άννα και η Αλεξάνδρα κοιμούνται. Ποιος είναι μέσα? Το φάντασμα που τρώει μόνο τα κορίτσια. Πάμε σε ρελιάκο κι εσύ. Βρε παιδιά, ελάτε να ξαναμετρηθούμε. Τι να μετρηθούμε, ρε μαμά, που είμαστε στην κατασκήνωση, θα φέρω εγώ ένα κατσαβίδι να τα ανοίξω, σιγά. Δεν βλέπω κανένα. Ποιος είναι? Κάποιος είπε να μπει στο σπίτι μας και αποφάσισε να κάνει ένα ντουζάκι πριν μας κρύψει. Πάντως εδώ μέσα αυτό που συμβαίνει είναι πολύ περίεργο. Μπορώ να καταλάβω. Ηλία! Πέρα. Μπαμπά! Παππού! Παππού! Ωχ, τι πάθαμε. Τι πάθαμε στα καλά καθούμενα. Πώς μπήκε μες στο σπίτι? Τον είδε κανείς να μπαίνει? Πώς βγήκε από τη φυλακή? Ποιος πλήρωσε την εγγύηση? Εγώ πάντως δεν την πλήρωσα. Εδώ δεν έχω ούτε για γόβες. Ακούστηκε κάπως, Εγώ δεν έχω να πληρώσω τις χορδές μου, τι λέμε τώρα? Ωχ, βρε Ηλία. Μίλα βρε, είσαι καλά βρε, δεν μιλάς καθόλου. Πες κάτι. 832. Να, μίλησε. 831. 830. Ναι. 829. Τι λέει? 828. 827. Τι μετράς, μπαμπά? 826. The final countdown. 827. Μου μυρίζει τη Ρινίνη. Τη Ρινίνη. Τι έπαθε? Γεια σας, η κυρία. Σαν να χτύψει στο κεφάλι του φαίνεται. Ο μπαμπάς μου. 818. Τι γίνεται παιδιά? 817. Δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. 816. Δεν τελειώνει. 817. Ποιος πλήρωσε την εγγύηση για να βγει από τη φυλακή? Ο μπαμπάς του Παναγιωτάκη, ο Παραρίο Πάγο, είναι σε meeting. Θα μας πάρει αργότερα, είπε. Να τον πάμε σε κανένα νοσοκομείο. Ναι, αλλά θα πρέπει να πούμε και πώς έγινε. Πώς έγινε? Πώς έγινε, δεν βλέπεις. Χτύπησε το κεφάλι του στην κιθάρα. Το σπουδαίο είναι ότι βγήκε και γύρισε σε εμάς, την οικογένειά του, στην κόρη του. Φέρε τη μηχανή μου. Ο μπαμπάς μετά τη σύγκρουση με την κιθάρα. Τι θα κάνουμε, να πάρω το γιατρό? Αν συνεχίσει έτσι, θα τρελαθούμε κι εμείς. Δεν είναι ωραίο αυτό. 559. 559, πώς περνάει έτσι ώρα, να πάρω και την Άτζελα να δω, έφτασε, δεν έφτασε. Εσύ τι λες, καλέ? Πού πήγε, στην Αυστραλία πήγε? Πηγαίνετε κάτω εσείς, μωρέ, θα κάτσω εγώ μαζί του. Μανούλα μου, πήγαινε πάρ' το γιατρό που λέγες. Ναι, πρόσεχε το, ναι, Ναι, πρόσεχε. εγώ εδώ, γερά. 460. Πατέρα. 459. Πατέρα, μ' ακούς? 450. Μήπως πλήρωσε η Άντζελα την εγγύηση, 457. Μήπως το κάνει σαν αποχαιρετιστήριο δώρο, γιατί κανείς από εμάς δεν έχει λεφτά, οπότε ποιος το κάνει? 429. Μήπως το κάνει σαν έτσι κάτι κρυφό μεταξύ μας? Της τηλεφώνησα, αλλά η σύνδεση δεν ήταν εφικτή. 409. Όπως όλα μεταξύ μας. 410. Ουφ, τα είπα κάπου και ξαλάφρωσα. 406. Πατέρα, πάω να σου φέρω κάτι να φας. 404. Στα 800 δεν ήσουνα. Τώρα πόσα έχεις? 402. Καλά. 401. 400. 400 τα έχω. Να μην σε νοιάζει τι έγινε με το μαγαζί, εσύ να πας στο δικηγόρο να υπογράψεις για το διαζύγιο. Τι λες, μωρέ, μη λες βλακίες. Δεν έρχομαι πουθενά. Το φωτογράφησα καμένο, δεν χρειάζεται να το ξαναδώ. Γεια!
Ποιος λέει βλακίες? Ο Περικλής. Όταν θέλει κάτι αυτός ο άνθρωπος κάνει τα πάντα. Και βέβαια θέλει εσένα, Μεταξύ μας, Κωστάκη, και εγώ τον θέλω, αλλά δεν μπορώ να τον έχω. Γι' αυτό αφοσιώθηκα στις φωτογραφίες μου. Να βρει και εκείνος κάτι να αφοσιωθεί. Καλά, άμα βρει καμιά άλλη να αφοσιωθεί θα σε πειράξει όμως. Σιγά. Σιγά με βρει άλλη. Καλά, μην το λες, γιατί άμα σου φύγει κάποιος. Πάει. Έφυγε. Α, κατάλαβα. Σου έφυγε η Γερμανίδα και το έριξε τη φιλοσοφία. Κοίτα που είμαστε όλοι στα χωρίσματα. Εδώ είστε. Γεια σας, η κυρία. Α, η Άννα. Έλεος πια. Μας τελείωσε η μαύρη ζάχαρη, πετάγαμε να πάρω. Θέλετε κάτι? Καλά, αυτή μόνο όταν χωρίσει από την επώνυμη τσάντα της θα στεναχωρηθεί. Ο Περικλής μου λέει να πάω στο μαγαζί να δω κάτι. Ποιο μαγαζί? Έχουμε ακόμα μαγαζί? Ξέρω εγώ μωρή τι λέει ο χαζός. Για να με κάνει να πάω. Να τον δω, να μου κάνει κολπάκια, να μην μπορώ να αντισταθώ και... Λες, συγγνώμη, λες να δώσει αυτό τα λεφτά της εγγύησης? Ο Περικλής. 50.000. Αν είχε 50.000 θα το ξανασκεφτόμουν το διαζύγιο. Πάρτε και γραπτά να σου βρίσκονται. Τι είναι αυτό? Το μαγαζί? Έτσι φαίνεται. Κάποιος μας κάνει πλάκα, αλλά μάλλον ξέρουμε ποιος. Ο Περικλής. Έκανε όλο αυτό. Αποκλείεται. Όχ. Εκτός κι αν είχε πάρει καμιά καινούρια φαϊνή ιδέα. Μην μας βάλουν μέσα οι τράπεζες και φορείς, φοβάμαι μόνο. Αυτά φοβάμαι κι εγώ. Καλά, να σου πω, εγώ δεν θέλω να με ανακατεύετε, δεν ξέρω τίποτα, δεν είδα τίποτα. Όχι, δεν θα τα βάλω μόνο με το επιχειρηματικό δαιμόνιο του Περικλή. Πάμε. Δεν θέλω. Έλα. Να με συγκρατήσεις κιόλας σαν παρασύρθω. Όχι. Δεν θέλω, μωρέ. Ωχ, Θεέ μου. Αχ, Παναγιά μου. 172. 171. Καλά. Ναι. 170. Ναι, σε καταλάβαμε. Έλα, ναι. 169, Καλά, ναι. 168. Ναι. 167. 166. Το 166 να το πάρεις μόνος σου. Εδώ θα σε αφήσω. Μέχρι τα βαθιά γεράματα να μετράς. Βέβαια, τέτοια γαϊδούρα είσαι. Θες να με ξεπαστρέψεις πριν την ώρα μου. Προσπαθούσα να σε προστατέψω τις βλακίες σου. Αλλά εμένα ξέχασέ με τώρα. Τελείωσα εγώ. Να ξέρεις από τι γλιτώσαμε. Το ξέρεις ότι το γιο σου έχει στραβωθεί από έρωτα, έτσι. Ποιος από τους δύο? Α, καλά. Η Ανούλα τι κάνει? Καλά, τα παιδιά? Ναι, καλά. Κατέστρεψες μια ωραιότατη επιχείρηση. Και εσείς καταστρέψατε μια ωραιότατη κιθάρα. Και τώρα για να βρούμε λεφτά πρέπει να βγω στη Συγκρού. Έχουν αλλάξει οι πιάτσες, Κατερίνα. Δεν μιλάμε για φραγκοδίφραγκα πια. Τότε τα 550.000 της Γερμανίδας και τα άλλα τόσο της πολυκατοικίας που ανατείναξες να τα βρεις μόνος σου. Εμένα ξέχασέ με. Εγώ τελείωσα. Στην υγειά μου. Για μένα δεν την έφερε στην πορτοκαλάδα. Αυτό με τις γυναίκες μπορεί να με τρελάνει εμένα. Που την έχουν τη μεταγραφή μες στο τσεπάκι τους. Τι Κωστάκης, τι Δημητράκης. Τι Ηλίας, τι Συγκρού. Αν μας τα έχει χρεώσει όλα αυτά, θα τον σκοτώσω επί τόπου. Πού το βρήκες, αυτός δεν έχει το Θεό του. Ρε φίλε, κάτσε λίγο να περάσουμε. Έχουμε τις κάρεκλες, έχουμε και εσένα. Κάνε στην άκρη, παιδί μου, και ψάχνω τον άντρα μου. Περικλή, βγες έξω. Σοβατίζεις και περνάς ένα χέρι που για μας τώρα. Όχι, δεν χρειάζονται οι δυο στο υπόγειο και σβέλτα. Willkommen. Κωστής, πώς σας φαίνεται? Σαν να μην έγινε τίποτα, Άντζη μου. Ο Περικλής. Ποιος Περικλής? Άντζη μου, δεν είσαι στη Γερμανία? Περιμένεις να σου απαντήσω? Εσύ ξανά φτιάξεις το μαγαζί. Όπως ήταν. Δεν έφυγες δηλαδή? Κώστη, μην κάνεις ανοήτες ερωτήσεις. Προφανώς είμαι εδώ. Σκέφτηκα ότι αν έφευγα δεν θα έπαιρνα ποτέ τα λεφτά μου πίσω και εσείς θα μπαίνατε φυλακή οικογενειακώς. Αφήνεις και να... Αυτό είναι ένα καλό μαγαζί. Με μέλλον. Μπορεί να γίνει και βιοτεχνία. Έκανα έρευνα στο ίντερνετ και βρήκα βιοτεχνίες με χαλβάδες που κάνουν και εξαγωγές. Και σκέφτηκα... Ας προσπαθήσουμε. Άντζελα μου. Άσε τα σάπια, Για μένα έμεινες. Αχ, κοριτσάρα μου. Σκέφτηκες τη ζωή σου χωρίς εμένα και τρελάθηκες. Εσύ σου φύγε το βιδέτο. Βιδέτο? Ich weiß nicht, Κωστής. Σκέφτηκα... Μα είναι παπά να με κοιτάζει υποτιμητικά. Σκέφτηκα τη ζωή μου πάλι με την Γκέρτρουντ. Ποια είναι η Γκέρτρουντ? Έχουμε κι άλλη Γερμανίδα. Η μητριά της. Είναι βασανισμένο κορίτσι, Άντζη μου. Θα σας βάλω να δουλέψετε σωστά. Όλοι μαζί, όλη μέρα δουλειά, μέχρι να ξεχαλώσετε και να βάλετε στην άκρη. Α, καλά. Εμείς μάλλον δεν θα προλάβουμε να το ζήσουμε αυτό το θαύμα. Δεν υπάρχει άλλη λύση, Αλεχάνδρα. Αλεχάνδρα.
Τα χρέη δεν διαγράφονται, μόνο αυξάνουν. Γίνονται τέχατα και σας πνίγουν. Χάιλ, να σου πω αδερφέ, ωραία γούστα έχεις. Να σου πω να σου βγάλω μια φωτογραφία έτσι σοβαρή και αυστηρή. Δεν μου λες, το ξαναλες όλο αυτό για τα χρέη. Κάνε στην άκρη, παιδί μου. Άσε τώρα που με σφίγγει. Hardarbeit und das Programm. Αυτό πιστεύω. Δηλαδή... Σκληρή δουλειά και πρόγραμμα. Την έπιασε την έκφραση τη σωστή, την εθνοσοσιαλιστική. Ο μπαμπάς θα χαρεί πάρα πολύ. Η μαμά θα σταματήσει να του μπαίνει και όλα θα γίνουν όπως πρώτα. Αφήνεις και να σου λέω. Μάστουρα. Πρώτα ήμασταν ο καθένας σπίτι του και περνούσαμε καλά. Εγώ ήμουν με τον Περικλή μου. Αχ, Περικλή. Όπως πρώτα, ενώ πριν ανατινάξουμε το μαγαζί, όχι προ-Χριστού. Πάμε. Να φύγουμε ενώ δουλεύουν οι αγάτες. Nein. Εντάξει, βρε αγάπη μου, εσύ δεν είπες ότι χρειάζεται σκληρή δουλειά και υπόγραμμα. Και αυτή η σκληρή δουλειά και υπόγραμμα έχουνε. Πάμε, να μην τους το χαλάμε. Μισό λεπτό να φωτογραφίσω το μαγαζί γιατί ο μπαμπάς δεν μας πιστεύει. Είχες πάλι λίγο μωρό. Μακάρι, βρε Αντώνη μου, μακάρι να το πουλήσουμε αυτό το κτήμα με τις ελιές. Όχι, όχι, θα είναι μεγάλη βοήθεια. Ναι, ναι. Τι θα χτίσουμε, ξενοδοχείο. Πότε, χρυσέ μου, τι αισιοδοξία είναι αυτή. Μα τι λες τώρα κι εσύ. Α, παπά, ήρθα νηψιά σου. Ναι, βρήκες βρε καμιά δουλειά εσύ, σιγά μη βρήκε. Και η νηψιά σου. Αυτή είναι καλλιτέχνης. Βγάζει φωτογραφίες για ένα περιοδικό. Έλληνες και άλλες ξεχασμένες φυλές. Ναι. Ναι, σου στέλνουν τα φιλιά της. Καλά, καλά. Ναι, θα σε κλείσω. Ναι, φρόντισε να πουλήσεις αυτό το κτήμα. Άντε, γεια. Τι έγινε, καλέ, τι κάνετε έτσι, γιατί με κοιτάτε έτσι, τι έγινε. Τι σου έχουμε, κλειστά ματάκια. Τι βρήκατε λεφτά, πού τα βρήκατε, πότε τα βρήκατε. Εκεί που τα είχαμε βρει και την προηγούμενη φορά, κλειστά ματάκια. Έλα, πάμε. Τι είναι σε ρευστός επιταγή, τι είναι, Για πέστε μου, δεν πιστεύω να συνεχίζετε τις βλακίες του πατέρα σας. Τζα. Αλλού, τι έγινε, καλέ. Δεν έφυγες, δεν πέταξε το αεροπλάνο, τι έχουμε απεργία. Αποφάσισα να μείνω. Θα μείνω εδώ και θα παλέψω στο πλευρό της οικογένειάς σας. Με τι να παλέψεις, βρε κορίτσι μου, τι αισιοδοξία είναι αυτή. Παλεύονται αυτοί οι άνθρωποι. Μαζί θα τα παλέψουμε, μαμάκα μου. Μακάρι, αγόρι μου, μακάρι. Και το καλύτερο δεν στο είπαμε. Τι έχει και καλύτερο. Ταραν! Το μαγαζί όπως ήταν. Αχ, να μ' άκουγε ο πατέρας σας και να μην έκανε αυτές τις βλακίες. Το μαγαζί όπως είναι. Όπως είναι τώρα. Το ξανάφτιαξα όλο από την αρχή, Φράου Κατερίνα. Το ξανάφτιαξε, το έκανε ίδιο και καλύτερο. Θα βγάλουμε και το CD, μωρό μου, Καλέ, πότε κάηκε, πότε το ξαναφτιάξατε. Όταν θέλω κάτι πολύ, δεν φοβάμαι να δουλέψω σκληρά. Σκληρά η δουλειά και πρόγραμμα. Τι θέλεις, βρε Ατζελά μου, το χαλβατζίδικο ή τίποτα άλλο. Τι άλλο να θέλει. Χαλάρωσε λιγάκι, βρε μαμά. Αυτή καχυποψία σου πια. Αχ, ο μπαμπάς μόλις τη δει θα γίνει καλά. Α, ναι, πάνω είναι ο μπαμπάς. Πήγαινε να σε δει να δούμε τι να κάνει. Θα αρχίσει να μετράει από το 100.000 και κάτω. Το κάνεις που το κάνεις, πήγαινε πιο μακριά. Αλλιώς να την κρατούσα την κάτωψη. Τώρα θα έπινα το μοχίτο μου στη Βραζιλία, κατάλαβες. Έτσι έπρεπε. Δημήτρη. Νόμιζα ότι έφυγες. Αλλά δεν χαίρεσαι που είμαι εδώ. Πολύ χαίρομαι. Δεν μπόρεσα να φύγω. Γιατί? Πες το. Θέλω να τα ακούσω. Ναι, θα μας ακούσουν κι άλλοι, όμως και έχει αγελίας εδώ. Πες το εσύ και μη σε νοιάζει. Τι θέλεις, γιατί μαζί σου είπα πρώτη φορά το ρο, γι' αυτό. Ναι. Και το ερωτευμένη έχει ρο. Πες το. Να το πω. Να το πεις. Είμαι ερωτευμένη. Ξαναπες το. Είμαι ερωτευμένη, Δημήτρη. Ξαναπες το, δεν μας ακούει κανείς. Είμαι πολύ ερωτευμένη. Δεν θα της περάσει. Θα σκάψω το σωστό τοίχο και μετά θα σε ξεφορτωθώ. Απροχωρίστρα.